Ένα αμάξι το έχει φέρει εδώ. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Πλέον τα αμάξια έχουν βυθιστεί, δεν φαίνονται. Κοιτάξτε εκεί κάτω, θα βάλω zoom να δείτε τι γίνεται από το αυτοκίνητα. Κοιτάξτε τι γίνεται. Οι άνθρωποι εδώ. Αυτοί εδώ ανεβήκανε στο δέντρο. Ναι. Κοίτα εδώ τα αυτοκίνητα απέναντι, κοίτα. Χαμός, χαμός. Να μπορεί να βγει, δεν έχει τίποτα, μόνο τίποτα. Οι άνθρωποι εδώ. Oh my God! Wow! That was our escape route. Well, here just last night, and now most of the village that we're in has lost all of the palapas, tables, chairs, and everything that was on the ocean because of this flash flooding that's happening. Those are all formerly palapas. There's a bench for the restaurant. I saw a menu stand, dark blue menu stand going out earlier, just about 10 minutes ago. Όλο αυτό έγινε σε κλάσματα δευτερολέπτου. Δεν ξέρω σε πόση ώρα συνέβη. Προλάβαμε και τους βγάλαμε την ώρα που το νερό έφτανε πλέον στον νόμο τους. Τελευταία στιγμή, διότι κοιμόντουσαν και δεν είχαν πάρει χαμπάρι τι γίνεται.